Μου έχετε βάλει τώρα 3 θέματα. Μάλλον 2 θέματα. Το ένα είναι της επέκτασης στα 12 ναυτικά μίλια. Είναι δικαίωμά μας να το κάνουμε, όπου το επιτρέπει βέβαια η γεωγραφία. Γιατί κάποια νησιά μας είναι κοντά στις τουρκικές ακτές και η απόσταση δεν είναι 24 ναυτικά μίλια για να το κόψουμε στη μέση και να πάμε στα 12. Αν είναι 20 θα πάμε στα 10. 10 εμείς, 10 γειτονές μας. Εάν το κάνουμε αυτό που θα μείνει μετά στην ουσία προς διευθέτηση με την Τουρκία σε ΑΟΣ και κατ' επέκταση κεφαλοκρηπίδα θα είναι το 5% του Αιγαίου, όταν σήμερα είναι το 42%. Γι' αυτό και η Τουρκία αντιδράει τόσο πολύ. Βέβαια, κακώς αντιδράει, διότι αυτές οι ζώνες είναι δικές μας, βάσει του διεθνούς δικαίου. Λέει ότι δεν θα περνάνε τα καράβια της. Ψέμα μεγάλο. Υπάρχει στο διεθνές δίκαιο η διέλευση. Ο ασφαλής απόπλους, το transit, γίνεται στον όρμο του Σουέζ, γίνεται στη Μαύρη Θάλασσα από τα στενά που η ίδια η Τουρκία ελέγχει. Άρα παραλογίζεται και νομικά αλλά και ουσιαστικά. Τα ανατολικά της Κρήτης η Τουρκία θεωρεί ότι έχει υφαλοκρηπίδα και αποκλειστική οικονομική ζώνη. Άρα λέει ότι αν εκεί πάτε στα 12 ναυτικά μίλια θα μου κλέψετε από την υφαλοκρηπίδα μου και από την αποκλειστική οικονομική μου ζώνη. Αυτός προς δυτικά. Ανατολικά, συγγνώμη. Δυτικά τι λέει? Παραβιάζετε τα δικαιώματα της Λιβύης. Και εγώ έρχομαι να αποκαταστήσω το διεθνές δίκαιο και παίρνω το μέρος της Λιβύης. Να σας το πω και πολύ απλά. Για την αποκλειστική οικονομική ζώνη που ζητάνε οι Τούρκοι για το μισό Αιγαίο. Εντάσσεται η αλία. Για να το πούμε απλά, τι λένε οι Τούρκοι? Ότι μεταξύ 2 ελληνικών νησιών θα μπορεί να ψαρεύει στα Δωδεκάνησα, για παράδειγμα, ο Τούρκος ψαράς και δεν θα έχει δικαίωμα να ψαρεύει Έλληνας. Για να καταλάβουμε πρακτικά ποιο είναι το αφήγημα της Τουρκίας. Μάλιστα. Υπάρχει δε και ένα μεγάλο θέμα εδώ, το οποίο είναι σοβαρό θέμα και θέλει πολλή συζήτηση. Οι Τούρκοι τι λένε? Ότι το Αιγαίο είναι μια διαφορετική κατάσταση από τη Μεσόγειο. Σημειωτέων, οι Τούρκοι στη Μεσόγειο έχουν πάει στα 12 ναυτικά μίλια. Εάν εμείς κάνουμε μονομερή, μάλλον αν κάνουμε επέκταση μερική, δηλαδή πάμε στη μισή Κρήτη και κάνουμε επέκταση στα 12 ναυτικά μίλια, είναι σαν να αναγνωρίζουμε τις αιτιάσεις στη Τουρκία ότι κάτι διαφορετικό ισχύει ανατολικά της Κρήτης και κάτι διαφορετικό ισχύει στο Αιγαίο. Αν θέλετε τη δική μου άποψη, η επέκταση θα πρέπει να γίνει σε συνεννόηση με συμμάχους και με όλους όσοι χρησιμοποιούν τη Μαύρη Θάλασσα και διέρχονται του Αιγαίου. Ρουμανία, Βουλγαρία, είναι πολλές χώρες που θα επηρεαστούν από αυτό. Να τους εξηγήσουμε, να συμφωνήσουμε ότι δεν θα θίξουμε τα συμφέροντά τους και τότε να προχωρήσουμε καθολικά στα 12 ναυτικά μίλια. Παντού. Στη λογική ότι εμείς δεν αναγνωρίζουμε κάποιο ιδιαίτερο καθεστώς. Απλά θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι ότι αν αποφασίσουμε να λύσουμε μια και καλή τα θέματά μας με την Τουρκία, με αυτή την κίνηση να ξέρουμε ότι μπορούμε να έρθουμε σε σύγκρουση με την γειτονική χώρα. Άρα για να το κάνουμε θα πρέπει να έχουμε εξασφαλίσει την υποστήριξη αρκετών από τους συμμάχους μας και να έχουμε εξηγήσει στα κράτη που θα επηρεαστούν από την κίνηση αυτή ότι δεν θα θίξουμε τα συμφέροντά τους. Εάν η αντίδραση δεν θα έρθει από οποιονδήποτε άλλον πλην από την Τουρκία. Διότι δεν θα θυγεί καμία άλλη χώρα. Δηλαδή τα πλοία όλα θα συνεχίσουν να πηγαίνουν στη Μαύρη Θάλασσα, το εμπόριο θα γίνεται κανονικά. Δεν έχουμε άλλους ψαράδες που να διεκδικούν η αλληλεία παρά μόνο τους Τούρκους. Δεν έχουμε άλλη γειτονική χώρα που να διεκδικεί έρευνες σε υπέδαφος παρά μόνο την Τουρκία. Η αντίδραση θα έρθει από εκεί. Και η αντίδραση θα είναι σφοδρή. Μην ξεχνάμε ότι από το 1995 υπάρχει απόφαση της τουρκικής εθνοσυνέλευσης που έχει εξουσιοδοτήσει μονίμως την κυβέρνηση να κηρύξει τον πόλεμο αν εμείς επεκτείνουμε τα ναυτικά μας μίλια.